Γεια σας! Σήμερα θα φτιάξουμε μαζί μία από τις αγαπημένες μου σπιτικές μάσκες προσώπου. Είναι η περιβόητη χρυσή μάσκα με γιαούρτι και κουρκουμά. Αν θέλετε δέρμα λαπερό, χωρίς κοκκινίλες και φυσική αναζωογόνηση, μείνετε μαζί μου. Το γιαούρτι που θα χρησιμοποιήσουμε περιέχει γαλακτικό οξύ που κάνει απαλή απολέπιση και ενυδατώνει. Ο κουρκουμάς έχει αντιφλεγμονώδεις ιδιότητες, βοηθάει στην ακμή και δίνει απίστευτη λάμψη. Προαιρετικά μπορούμε να βάλουμε και λίγο μέλι για έξτρα αντιβακτηριδιακή προστασία. Πάμε να ξεκινήσουμε. Καταρχάς θέλουμε ένα μικρό μπολάκι για να βάλουμε μέσα τη μάσκα μας. Θα βάλουμε μέσα στο μπολάκι με ένα καθαρό κουτάλι μία κουταλιά της σούπας γιαούρτι στραγγιστό. Θα βάλουμε σύνολο μισό κουταλάκι του γλυκού κουρκουμά, αλλά θα το βάλουμε σε δόσεις ώστε να ανακατεύουμε καλά με το γιαούρτι και να διαλύεται. Προσοχή όμως, δεν θα βάλουμε πολύ γιατί βάφει ο κουρκουμάς. Ανακατεύουμε καλά μέχρι να γίνει μία ομοιόμορφη χρυσή κρέμα. Η μυρωδιά της είναι πολύ χαλαρωτική, πιστέψτε με. Έτοιμη η μάσκα μας. Θα σας δώσω μερικές συμβουλές. Θα τη χρησιμοποιείτε πάντα σε καθαρό πρόσωπο, αποφεύγοντας την περιοχή των ματιών και την αφήνουμε μόνο 10 με 15 λεπτά να σταγνώσει ελαφρώς. Ξεπλένουμε το πρόσωπο με χλιαρό νερό και σκουπίζουμε ταμποναριστά. Αυτό που θα σας κάνει εντύπωση είναι ότι το δέρμα σας θα φαίνεται πάρα πολύ φωτεινό αμέσως και η αίσθηση που θα σας αφήσει θα είναι ότι το δέρμα σας θα είναι πάρα πολύ απαλό. Αν μείνει μία ελαφριά κιτρινίλα, απλά περάστε το πρόσωπο με λίγο γάλα σε βαμβάκι ή το κανονικό σας καθαριστικό. Δοκιμάστε τη και γράψτε μου στα σχόλια πώς σας φάνηκε. Μην ξεχάσετε να κάνετε like και subscribe για περισσότερα tips ομορφιάς. Η συγκεκριμένη μάσκα είναι γνωστή για τις αντιφλεγμονώδεις και λευκαντικές της ιδιότητες. Είναι ιδανική για φυσική λάμψη, για μείωση κοκκινίλων και σημαδιών, για βαθιά ενυδάτωση με το γαλακτικό οξύ του γιαουρτιού και φυσικά για την αντιμετώπιση της σταμπής όψης.
Καλή επιτυχία! Θα τα ξαναπούμε σύντομα σε ένα επόμενο βίντεο. Γεια σας!